Καλησπέρα παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο. Στο σημερινό βίντεο θα παίξουμε ένα διαφορετικό παιχνίδι. Σήμερα θα παίξουμε Enlisted όπως βλέπετε. Το σημερινό βίντεο δεν είναι χορηγούμενο, αποφάσισα εγώ να το κάνω μόνος μου. Για όσους δεν ξέρουν, το Enlisted είναι ένα δωρεάν free to play game. Δεν είναι στο Steam, είναι στο Google, το κατεβάζετε, είναι 40 GB. Είναι ένα παιχνίδι που έχει ιστορικές μάχες του Β' Παγκοσμίου Πολέμου και όχι μόνο. Έχει αεροπλάνα, έχει tanks, έχει στρατιώτες, έχει τα πάντα. Και πάμε να ξεκινήσουμε το πρώτο παιχνίδι. Εμείς έχουμε εδώ πέρα έναν τυπά με ένα αυτόματο, μη ένα όπλα, tank, sniper και 2-1, μη ένα. Λοιπόν, πάμε να αρχίσουμε. Λοιπόν, θα παίξουμε στο The Vanguard Collective Farm. Ένα μέρος είναι τέλος πάντων. Εμείς θα πάμε, εγώ θα πάμε tank προσωπικά. Να σας δείξω γενικά και τι γίνεται. Έχω παίξει αρκετά ματσάκια, έχω χάσει, έχω κερδίσει, είναι ένα άλλο. Α, εδώ πέρα ναι, έπαιξα, ήταν το τελευταίο μάτι. Λοιπόν, πρέπει να πάρουμε τις βάσεις, αυτός είναι ο στόχος. Εμείς με το tank πρέπει να τους καλύψουμε πιο πολύ και να φάμε και τα άλλα tanks. Αλλά οι σφαίρες μας δεν πηγαίνουν παντού. Λοιπόν, να ξέρετε όσοι είναι πάνω μπορούν να με φάνε εδώ πέρα. Βλέπετε, είμαι απ' έξω από την γαλίτσα. Μπαίνω τώρα εγώ μέσα. Αν δείτε εκεί πέρα τώρα είναι εχθροί, ωραία. Εμείς πρέπει να καλύψουμε. Έχουμε 90 σφαίρες στο ένα και 90 σφαίρες στο άλλο. Παράνε εκεί πέρα, δείτε. Λοιπόν, τώρα θα σπάσουμε λίγο αυτό εδώ πέρα. Να δείτε εκεί πέρα εχθροί. Down. Αυτός κάτω συνεχίζουμε. Αυτός κάτω. Reload. Με παράδειγμα, ρε. Έχουμε ζημιάσει ένα μέρος που κάνει στα παιδιά. Πρέπει να βγούμε, πρέπει να το φτιάξουμε. Turret destroyed. Δεν μπορούμε να κάνουμε πολλά. Λοιπόν, έχουμε βάλει τις δύο βάσεις, καλό αυτό. Πάμε πιστολάκι τώρα, παιδιά. Κάποτε είδα κι άλλο, παιδιά, είδα κι άλλο. Reload. Θα τους στερήσουμε με πιστολάκι, δεν πειράζει, όλο. Πρέπει... τη Β' πρέπει να πάμε. Στον B. Stealth. Έλα ρε φίλε, δεν πειράζει. Λοιπόν, θα μπούμε με αυτόματο τώρα, θα πάμε σε αυτή την περιοχή. Αυτό το αεροπλάνο που είδατε είναι εχθρικό, δεν είναι δικό μας. Λοιπόν, έχουμε κτίσει. Μας κάνουν την βάση. Γενικά είναι hard game. Θέλει πολύ καλό στόχο να αρχίσει γενικότερα. Να ξέρετε, μπορεί να σας αρέσουν ακόμα και από πολύ μακριά. Καλό είναι να κρύβεσαι, δεν είναι να πηγαίνεις γύρω εδώ πέρα. Δηλαδή, ας πούμε, εγώ μπορώ να πέσω εδώ πέρα και δεν μπορεί να με βαρέσει κάποιος, καταλάβατε. Λοιπόν, ανεβαίνουμε. Reload.
Enemy tank, enemy tank. Enemy tank πρέπει να βοηθήσουμε τώρα. Δεν είναι... Ναι, καλά ρε. Έλα. Δεν πειράζει, παιδιά. Είναι έτσι το παιχνίδι τώρα. Ας παίρνουμε τις άλλες βάσεις, πρέπει να πάρουμε τις άλλες βάσεις. Εγώ θα πάρω τη Β, θα πάρουν οι άλλοι πρέπει να πάρουν τις άλλες βάσεις τώρα. Είμαστε ίσα περίπου τους χάνουμε. Χωνάμε. Έλα. Δεν πειράζει, έχουμε κι άλλους εδώ πέρα. Down. Πάμε. Δεν βλέπω. Down. Έλα. Πάμε reload, να γεμίσουμε σφαίρες γρήγορα. Γρήγορα, πώς μπορώ να το χειριστώ αυτό. F, use. Ωραία. Α, βγήκε κάποιος στον μικρό μου. Down. Fuck. Το αυτόματο. Ναι ρε φίλε, αυτό είναι όπλο. Τώρα το ανακάλυψα για στο game. Πολύ ωραία. Ω! Medkit. Γρήγορα, medkit. Έλα καλό μου, γίνει καλά. 2, 1. Έλα ρε φίλε, στο δευτερόλεπτο τώρα, δεν πειράζει παιδιά. Πάμε γρήγορα. Βασικά, λέτε, όχι. Δεν πειράζει. Δεν μπορώ να το λέω. Να καλύψουμε τους δικούς μας. Στην Α εντάξει είναι μακριά, είναι κοντά στους άλλους, γι' αυτό δεν υπάρχει τώρα, αλλά δεν πειράζει. Να πάμε με την B. Πώς παίξεις, 11 εντάξει. Αν έρθει κανένα τάγκ, ξέρω εγώ παιδιά, εγώ μπορώ να το φάω πολύ εύκολα, γι' αυτό κάθομαι εδώ πέρα. Λοιπόν, τα αεροπλάνα Ωωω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 ω αεροπλάνο. Τάγκ. Πώς σου αρέσει εμένα. Λοιπόν, θα παίξουμε με το τάγκ τώρα. Έχω πάρει 19 kills παιδιά, μια χαρά. Σε σχέση με άλλους που έχουν πάρει 0. Όχι, αυτό είναι δικό μας.
Γύρνα. Έλα. Έφυγες. Να σου κι άλλος. Είναι παιχνίδι στρατηγικής, εντάξει, δεν είναι και ό,τι πιο εύκολο. Μπορεί να το κάνω να μην είναι εύκολο. Έλα, εντάξει. Βλέπετε, δεν είναι εύκολο. Ας πούμε εδώ πέρα έρχονται συνέχεια. Μπορεί να σου πάρει όλες τις βάσεις μέσα από τα χέρια. Στην Α, ας πούμε, εμείς δεν μπορούμε τώρα να πάρουμε γιατί είναι μακριά. Να πάρουμε τις άλλες που είναι κοντά μας. Τώρα με το αυτόματο, ξέρω εγώ αν είναι πολύ. Εγώ μπορώ να τους χαζώσω, καταλάβατε. Αυτό είναι το καλό τώρα. Χάλασαν το μαθαίνοντα, δεν πειράζει. Έχουμε αυτόματο. Να βλέπετε, ας πούμε, με βάρες τώρα μέσα από το παράθυρο. Καταλάβατε. Δηλαδή από εκεί που δεν ξέρει τι να σου πει. Είναι πόλεμος, ξεκάθαρα. Πού με παράει. Με ο βίντεο. Βομβαρδισμός αεροπλάνου. Λοιπόν, παίρνουνε την B. Είδα τον άλλον του. Να σου πω τώρα θα πρέπει να πάρουμε πάλι βάση για να τους φάμε. Λοιπόν, εντάξει, αυτό το στρώμα εδώ πέρα δεν είναι κάτι. Έλα, αλήθεια τώρα. Medkit. Να είναι καλά το medkit που υπάρχει σε αυτό το game, παιδιά. Κάποιες πίστες βέβαια, με κοιτάζει το τάγκ με, πώς το λένε, με οπλοπολιβόλο, όχι με αυτό εδώ πέρα, έχει πολλές σφαίρες και με βολεύει περισσότερο. Ω, θα παίξω άλλη στρατηγική το μάτι εδώ πέρα τώρα, θα πάω πίσω. Γράφουμε 14 λεπτά, δεν πειράζει, είναι μεγάλο το βίντεο. Να έχετε content, να βλέπετε. Μας πήρανε πάλι. Ας πούμε τώρα παίρνουμε εμείς την Α, καταλάβατε. Το καλό ξέρετε ποιο είναι με τα τάγκια. Αυτά εδώ πέρα τα μικρές χαράδες μπορούμε να τις περνάμε. Με ζόρι βέβαια. Όσο μου τη δίνουν τα αεροπλάνα, παιδιά, θέλω να περάσω και εγώ levels, να πάω εγώ στο αεροπλάνο. Να μπορώ να έχω και εγώ αεροπλάνο. Όπα, βρήκαμε. Αλήθεια τώρα βγήκε. Να περάσουμε. Όμα και ένα. Γεια σου. Βρήκε τι πάνε. Αλήθεια, δεν πειράζει. Γιόλο. Πιστολάκι και γιόλο. Πολλά αεροπλάνο. Δεν βαράει ένα 3 ώρα παιδιά το πιστολάκι. Strike. Ποιος είναι αυτός ρε φίλε. Είναι ότι πας. Θα πάω με αυτό.
Γαμάτο να μπορούσα άλλο να έμπαινα στην ταράτσα ρε πούστη μου. Γιατί θα μπορούσα... όχι, μπορώ βασικά. Να, άκυρο. Ω, αυτού. Κι άλλο. Βγήκε από πίσω, είδατε. Τακτική ρε, τακτική. Βάρα όσο θες, βάρα όσο θες. Έλα. Πες μου, έλα ρε φίλε. Κάνουμε το κερατό τους. Παίρνουμε όλες τις βάσεις. Παίρνουμε όλες τις βάσεις, έλα ρε. Να τώρα πούμε πέφτουν για αυτούς. Δεν πειράζει και να χάσουμε, δεν πειράζει παιδιά. Είναι να παίζεις, να περνάς την ώρα σου. Είναι ανάλογα βασικά η κάθε πίστη. Δεν είναι πάντα το ίδιο. Ας πούμε αυτό που είναι free to for all. Ας πούμε εδώ πέρα μπορώ να τους πάρω. Down. Έλα ρε φίλε, έχει κι άλλους, έχει κι άλλους. Αυτό να δώσω το φάω όμως στο boost. Έλα. Έλα βαρέστε τους, γαμίστε τους. Down. Έλα κι άλλοι. Έτσι παιδιά καλύπτουμε τους δικούς μας τώρα. Αυτό είναι καλό. Γάμω τα αυτόματά τους δηλαδή ρε φίλε, δεν μπορώ. Θα βαρέσουμε λίγους ακόμα. Ξέρετε κάτι, πάμε τώρα. Αλλά θα πάμε από τον δρόμο αυτή τη φορά, αν πέσουμε μέσα στη χαράδρα. Είναι εντάξει παιδιά, είναι δύσκολο το παιχνίδι, δεν είναι εύκολο. Αυτό εκεί πέρα είναι, δεν έχει κατασταθεί ακόμα. Κάνει αεροπλάνα δηλαδή. Καρατζούλιος βαράει αυτή. Διάβολο. Τέλος πάντων. Ωχ, χάνουμε τη βάση μας. Να πάμε στη νέη ρε παιδιά, στη ΣΥ. Αλλά δεν μπορούμε να κάνουμε και πολλά στα κτίρια, οι άλλοι που κάνουν. Πού βάρεσα. Να τους πάρει και να τους σηκώσει. Πού ρε, πού. Αυτό εκεί είναι. Εντάξει, αυτό το μάτσι να χάσουμε ρε παιδιά, δεν είναι... Πάμε γρήγορα.
Παιδιά, δεν έχω κερδίσει ποτέ μου σε αυτή την πίτσα. Την πίτσα, ναι, σε αυτή την πίστα. Δεν έχω κερδίσει ποτέ. Έλα εδώ στην πίστη, χάσαμε. Δεν πειράζει παιδιά, δεν πειράζει. Λέω να παίξουμε άλλο ένα ματσάκι. Και ό,τι γίνει τώρα, δεν πειράζει. Για την πλάκα μας παίζουμε. Πήραμε. Βγήκα. Οι άλλοι πήραν πιο πολλά. Δεν πειράζει. Εντάξει, εγώ είμαι ευχαριστημένος πάντως. Μου λέει να κάνω upgrade αυτόν τον μπα. Το βάλω αυτό. Πάμε start new battle. Οκ. Αυτή η μεριά θα είμαστε. Πού θα είμαστε? Ξέρω εγώ. Ποια μεριά θα είμαστε? Παίζουν ήδη. Κοιτάξτε για την κάτω μεριά μας τώρα. Εμείς πρέπει να προστατεύσουμε να μην μας πάρουν τις βάσεις τώρα. Βλέπετε τα σπάμε όλα, ό,τι περνάμε, τα σπάμε και σε μας φτάνει. Όπα, εμπρός. Κάποιος το ίδιο κομμάτι, παιδιά. Καλήσα τώρα. Δεν πειράζει, πάμε. Έχουμε ακόμα. Δεν πρέπει να μας πάρουν το... Εκεί τάγκ. Τι φάμε τώρα? Να παίξουμε. Έλα ρε, πούστη. Εντάξει, είναι να σου βγάζει ρέιζ το παιχνίδι. Δεν λέω. Μου βγήκε μπροστά εδώ, πιστεύω ρε μαλάκα, γαμίτη. Βγες καλό, μου βγες. Έλα, πολύ κράτησε. Σου. Sorry παιδιά που βρίζω, αλλά εντάξει βγαίνει rage. Τι εδώ? Δεν μπορώ. Καλύτερα εδώ. Μα τα έχω ψαχτάρα. Enemy bombers are approaching. Bombers, καλά. Εντάξει, κάτσε.
Αλήθεια τώρα παίζουν οι πουλά τα βλαμμένα γάμο το κερατό τους μέσα. Δεν θα πάμε τάγκ τώρα παιδιά, αφήστε το. Θα τους βάρεις από μακριά πρέπει τώρα. Να είδατε κάπως έτσι. Για να το κερατό τους βγαίνω δεύτερο. Γάμο το κερατό τους μέσα ρε μαλάκα γάμο. Γάμο. Δεν θα τους αφήσω, δεν θα περάσουν. Έλα όμως. Αλήθεια τώρα. Medkit. Πρέπει τώρα εκεί θα χάσουμε και σε αυτό το μάτι, δεν πειράζει. Ξέρετε τι, θα κάτσω σε αυτό το σημείο και όποιος έρχεται να βλέπετε κάποιος. Ναι καλά τώρα, έλα, εντάξει. Τέλος πάντων, εντάξει, κούρασε. Λέω να σταματήσω εδώ αυτό το βίντεο. Κάντε ένα like και ένα subscribe, κάντε με follow στο Drogo, link θα είναι κάτω στην περιγραφή, γιατί λογικά από σήμερα που θα ανεβάσω αυτό το βίντεο λογικά θα κάνουμε και live stream, λογικά, δεν ξέρω, θα δείξει ανάλογα τις ορέξεις. Λοιπόν, αυτά, κάντε ένα like, ένα subscribe και τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο. Γεια σας.